Τρέχει ο χρόνος, δεν μας αφήνουν. Κύριε σύμβουλοι, ο ΕΣΔΝΑ δραστηριοποιείται από το 1993 στον τομέα της ανακύκλωσης χαρτιού με το σύστημα διαλογής στην πηγή με τους γνωστούς σε όλους πράσινους κάδους. Το πρόγραμμα ανακύκλωσης διαλογής χαρτιού στην πηγή με τον τίτλο Κάντο και εσύ, το οποίο ξεκίνησε το 1993, όπως είπα πριν, απευθυνόμενο στους πολίτες και στις σχολικές μονάδες των ΟΤΑ μελών μας, που εντάχθηκε στο πρόγραμμά μας σε δημόσιους οργανισμούς και σε ιδιωτικές εταιρείες και μικρούς ιδιώτες παραγωγούς. Τα πρώτα χρόνια λειτουργήσε πολύ καλά, στη συνέχεια όμως αδρανοποιήθηκε. Να τονίσω ότι το 1993 μαζεύαμε περίπου στους 4.000 τόνους, ενώ σήμερα μόλις στους 1.000 τόνους. Το τμήμα λοιπόν διαχείρισης προδιαλεγμένων υλικών, να κάνω έτσι μία αναφορά στο προσωπικό και στον εξοπλισμό. Το προσωπικό είναι 17 άτομα, 3 επόπτες, 8 οδηγοί και 6 εργάτες. Και ο εξοπλισμός είναι 10 μεγάλα οχήματα, 29 κοντέινερς και έχει περίπου 1.200 κάδους. Σήμερα συμβαίνουν τα εξής. Μια περιγραφή του προγράμματος. Με κριτήριο την επιλογή και τοποθέτηση των κάδων 1.100 λίτρων στο πολεοδομικό ιστό με δυνατότητα πρόσβασης του κοινού, έγινε τοποθέτηση των κάδων για κάθε σημείο συλλογής να αντιστοιχεί περίπου ανά 1.500-2.000 κατοίκους ή περίπου για κάθε σημείο συλλογής ανά 500 νοικοκυριά. Η απόσταση μεταξύ των σημείων συλλογής 500 έως 800 μέτρα, καθώς και την τοποθέτηση κάδων σε περιορισμένο αριθμό σε σχολεία, δημόσιες υπηρεσίες και εμπορικές επιχειρήσεις. Η κάδη είναι μεταλλική, με πλαστικό καπάκι το οποίο ασφαλίζει για την αποτροπή των κλοπών από τους ρακοσυλλέκτες, με σχισμή διαστάσεων 0,10-0,40 για την εισαγωγή των χάρτινων εντύπων υλικών στον κάδο, ο οποίος περιμετρικά φέρει κατάλληλη σύμβαση με το σήμα της ανακύκλωσης χαρτιού. Οι συμμετέχοντες δήμοι, καθώς και το ολόκληρο το πρόγραμμα για λειτουργικούς λόγους, χωρίζεται σε 3 τομείς. Είναι ο βόρειος τομέας, ο νότιος τομέας και ο δυτικός τομέας. Συμμετέχουν στο πρόγραμμα αυτό περίπου 54 ΟΤΑ. Ο συνολικός πληθυσμός αναφοράς του προγράμματος ανέρχεται περίπου σε 2 εκατομμύρια κατοίκους. Και το πρόγραμμα έχει σχεδιαστεί για μια εβδομάδα αποκομιδής του υλικού αυτού. Σήμερα είναι αναγκαιότητα να ενισχυθεί εκ νέου και να επεκταθεί η ανακύκλωση χαρτιού από τη διεύθυνσή μας, πράγμα που επιτάσσει και η νομοθεσία εθνική και ευρωπαϊκή. Ειδικότερα το άρθρο 27 του νόμου 4042 του 12, επαναχρησιμοποίηση και ανακύκλωση, ορίζει μεταξύ άλλων ότι ως το 2015 χωριστή συλλογή καθιερώνεται τουλάχιστον για τα ακόλουθα: χαρτί, μέταλλο, πλαστικό, γυαλί, και ότι για την επίτευξη των στόχων του παρόντος για τη μετάβαση και σε μια κοινωνία ανακύκλωση σε υψηλό επίπεδο αποδοτικότητας των πόρων λαμβάνονται αναγκαία μέτρα ώστε να εξασφαλιστεί η επίτευξη των ακολούθων στόχων. Ως το 2020, η προετοιμασία για την επαναχρησιμοποίηση και την ανακύκλωση των υλικών αποβλήτων, όπως τουλάχιστον το χαρτί, το μέταλλο, το πλαστικό και το γυαλί από τα νοικοκυριά, πρέπει να αυξηθεί κατά ελάχιστο το 50 κατά βάρος. Τώρα, είναι σημαντικό ότι θεωρούμε ότι η αποτύπωση της σημερινής κατάστασης έχει ήδη καθυστερήσει και θα πρέπει να γίνει άμεσα. Θα πρέπει να καταγραφεί η ευαισθητοποίηση και ο βαθμός ενημέρωσης των πολιτών της περιφέρειας Αττικής. Πριν από οποιαδήποτε δράση και επέμβαση, θα πρέπει να διερευνηθεί το έψυχο υλικό, δεδομένου ότι στο μεγαλύτερο ποσοστό αυτό εξαρτάται τη τελική επιτυχία της οποιασδήποτε δράσης. Και στα πλαίσια αυτά, ζητήσαμε τη συμβολή του Τμήματος Οικιακής Οικονομίας και Οικολογίας του Χαροκοπίου Πανεπιστημίου, το οποίο και προτίθεται να εκπονήσει πιλωτική έρευνα με τίτλο «Μελέτη για την ανακύκλωση του έντυπου χαρτιού στην αστική περιφέρεια Αττικής», έτσι ώστε να ερευνηθούν τα σχετικά θέματα. Επισυνάπτεται σχετική επιστολή του Πανεπιστημίου και ήδη έχει αποσταλεί σε εμάς και σχεδιάγραμμα εργασιών. Θεωρώ λοιπόν ότι η συνεργασία του ΕΣΔΝΑ με το Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο θα συμβάλλει καθοριστικά στην επιτυχία της προσπάθειάς μας να ανταποκριθούμε στην εκπλήρωση των στόχων για την ανακύκλωση στην Αττική. Έχει ξεκινήσει μια διαδικασία μιας προγραμματικής με το Πανεπιστήμιο. Όχι, μετά την σημερινή απόφαση, κύριε Πρόεδρε, δεν υπάρχει. Μέλη, ωραία. Οπότε θα φέρετε στο επόμενο συμβούλιο, στο μεθεπόμενο. Λοιπόν, εμείς συμφωνούμε